ευρώ το μήνα, είναι κάπου 7,5 εκατομμύρια το χρόνο. Αν πάρουμε, γιατί είναι ζεστό χρήμα, το πολλαπλασιαστή του case και πώς κυκλοφορεί το ζεστό χρήμα, είναι κάπου 12 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Καλησπέρα σας. Έκτακτη είδηση. Σύμφωνα με το σχέδιο Αθηνά, το τμήμα λογιστικής Θεσσαλονίκης απορροφάται από το αντίστοιχο τμήμα στις Σέρρες. Αλέξανδρε, το μικρόφωνο σε σένα. Σε ευχαριστώ πολύ, Αλεξανδρά. Πείτε μου την άποψή σας. Σέρες, εγώ έδωσα 2 φορές Πανελλήνιες γιατί δεν έχω λεφτά να πάω αλλού. Δεν έχω την οικονομική δυνατότητα να φύγω. Λοιπόν, πες μου λίγο τώρα για το θέμα της πρακτικής άσκησης. Τι έχει γίνει? Το τμήμα της λογιστικής έχει το καλύτερο όνομα στην αγορά. Επίσης, υπάρχουν χιλιάδες επιχειρήσεις στις οποίες μπορώ να ασκήσω την πρακτική μου άσκηση. Το θέμα είναι στις Σέρρες που θα κάνω. Στις καφετέρειες που θα ρέει άφθονο το ζεστό χρήμα. Έχει και μπουγάτσες. Και ακανέδες. Καλή φάση. Δημητρά, εξήγησέ μας λίγο τι γίνεται εδώ πέρα. Αρχικά να πω ότι βρισκόμαστε στο εργαστήριο ERP, όπου είναι ένα από τα πολλά εργαστήρια που διαθέτει το ΤΕΙ και συγκεκριμένα τμήμα λογιστικής. Το ERP είναι ένα αρκετά πολυδάπανο πρόγραμμα και σύστημα και φιλοξενείται από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο. Και τι θα απογίνουν τώρα τα εργαστήρια? Καλή ερώτηση. Απάντηση δεν έχω. Ούτε εγώ. Ελπίδα, εξήγησέ μας λίγο τώρα τι γίνεται με σένα. Εγώ είμαι φοιτήτρια λογιστικής. Ο αδερφός μου σπουδάζει στη φυτική παραγωγή. Εγώ θα πάω Σέρρες, αυτός Φλόρινα. Πώς θα τα απεξέλθουμε οικονομικά? Υπουργέ, η Αθήνα είναι λίγο μακριά. Δεν είμαστε αριθμοί, είμαστε ανθρώπινες ψυχές. Θέλουμε τη στήριξή σας. Σήμερα εμείς, αύριο εσείς. Hey! Teacher, leave them kids alone. See the storm set in your eyes. Αυτά από τα παιδιά από το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, από το τμήμα λογιστικής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βίντεο. Θα ασχοληθούμε, παιδιά, έτσι, πάλι. Προσπαθούμε την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε στον αέρα, πρώτο Θεός, θα έχουμε μαζί μας ζωντανά και τον Υπουργό Παιδείας. Και θέλουμε τα δικά σας ερωτήματα. Αυτή ήταν μια παρένθεση, το χρωστούσαμε από χθες το βίντεο. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας στέλνετε βιντεάκια, μας βάζετε ακόμη καλύτερα στο κλίμα και να ξέρετε ότι το Free Fall είναι μια ραδιοφωνική εκπομπή που έχετε δυνατότητα να τη βλέπετε και στην τηλεόραση και να μεταφέρετε τα δικά σας θέματα. Οκ. Λοιπόν, αυτό, παρένθεση. Συνεχίζουμε τώρα στα 30 λεπτά μετά τις 9. Παραμονές.